Hi guys! Τι μας κάνετε? Εμείς είμαστε πολύ καλά! Και είμαστε εδώ με ένα διαφορετικό βίντεο και συγκεκριμένα ένα Christmas giveaway. Ακριβώς! Έφτασα λοιπόν τα Χριστούγεννα και δεν είναι ο μόνος λόγος που κάνουμε giveaway, αλλά Επειδή φτάσαμε στους 100 subscribers στο YouTube και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Και επειδή λοιπόν έπρεπε να κάνουμε ένα giveaway και εμείς είπαμε αντί να είναι απλό το giveaway, επειδή φτάνουν και τα Χριστούγεννα, να κάνουμε ένα χριστουγεννιάτικο giveaway. το οποίο να καλύπτει όλα τα γούστα, όλους τους τύπους, άνδρα, γυναίκα, παιδί, κορίτσι, αγόρι και φυσικά να σας δημιουργήσουμε μέσα από το MC Joy Box χριστουγεννιάτικα σκηνικά με όλα αυτά που έχουμε επιλέξει με πάρα πολύ προσοχή για τον καθένα από εσάς. Πάμε να αρχίσουμε. Πάμε λοιπόν να αρχίσουμε. Τι άραγε είναι γλυκό, αλλά δεν τρώγεται, αλλά αγκαλιάζεται. Το βρήκατε? Ένα. Ρατατατατατ! Αυτό εδώ το μαξιλαράκι η καραμέλα. Το Δείτε εδώ. οποίο είναι το αγαπημένο της Χρυσής, Ναι. της αρέσει πάρα πολύ. Τώρα αν έχετε και κάνα τζάκι και κάθεστε Ναι. εκεί πέρα, είναι ό,τι καλύτερο να το έχεις αυτό στην αγκαλιά σου, στο κεφάλι σου, να κάθεσαι, να νιώθεις ρε παιδί μου αυτό που λέμε τα Χριστούγεννα, ήρθαν τα Χριστούγεννα. Αχα. Και για να νιώθεις λίγο πιο ζεστός, θα πρέπει να έχεις και κάτι μαζί σου με αυτό. Οπότε, ταρατατατατατ, μία ωραιότατη, απαλότατη, μοναδική κουβερτούλα χριστουγεννιάτικη με πάνω σκουφάκια και διάφορα άλλα χριστουγεννιάτικα στολιδάκια, τα οποία πάνε σετ με την καραμελίτσα. Αχ, ήρθαν τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Ωραία. Συνεχίζουμε? Λοιπόν, ναι. Ωραία. Θα συνεχίσω με αυτό εδώ το πραγματάκι. Για να μπορέσεις λοιπόν, καθώς εκεί είσαι τυλιγμένος με το ωραίο σου το κουβερτάκι, τυλιγμένος και έχεις την ωραία την αγκαλίτσα με το ωραίο το καραμελάκι, να θέλεις να μυρίζεις την ατμόσφαιρα. Μελομακάρονα, Χριστούγεννα, βανίλιες, πορτοκάλι και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Έτσι λοιπόν σκεφτήκαμε να πάρουμε αυτό εδώ, το οποίο τι είναι Χρυσή? Είναι ουσιαστικά ένα αρωματικό χώρου. Είναι αυτό εδώ. Από ό,τι μυρίσαμε εκεί πέρα έχει πολύ ωραία μυρωδιά. Και νομίζω ότι δεν είναι σκέτο από σμητικό χώρου. Είναι Christmas candy cane. Ναι, αυτό είναι. Το οποίο στην ουσία βάζεις αυτά τα sticks. Ναι, έχει και κάτι stick αυτό δεν είναι. Ναι. Έχει αρωματικό λάδι λοιπόν με sticks, τα οποία μυρίζουν Χριστούγεννα και πραγματικά Ευωδία. ευωδία. Συνεχίζουμε λοιπόν. Πάμε παρακάτω. Δεν ξέρω πραγματικά πού να πάω. Αυτό που θα πάω τώρα είναι πραγματικά σετάκι με την ζέστη και τα Χριστούγεννα ναι. και το χειμωνιάτικο τοπίο που μπορεί ίσως να έχει έξω, που νομίζω πως σήμερα ξεκίνησε δειλά έτσι να μας θυμίζει λίγο χειμώνα. Άλλωστε την επόμενη εβδομάδα είναι και η αρχή του χειμώνα, ο πρώτος μήνας, μπαίνει ο Δεκέμβρης και σιγά σιγά μπαίνουμε στην τελική ευθεία για να υποδεχτούμε τα όμορφα Χριστούγεννα. Έτσι λοιπόν, τι πιο καλό από ένα σετ όμορφες Christmas καλτσούλες αγιοβασιλιάτικες για να ζεσταίνεις τα δαχτυλάκια σου. Και να πούμε ότι είναι από 37 μέχρι 41 μέγεθος. Το πήραμε αυτό επειδή ήταν από τα μεγαλύτερα για να χωράει σε όλα τα ποδαράκια. Ναι. Και να μπορεί ο κόσμος να ζεσταθεί. Και εδώ όταν θα σας το στείλουμε θα γράψουμε from MC Joy Box to the winner. νικητή. Ακριβώς. Συνεχίζουμε, είναι η σειρά σου. Λοιπόν, θα διάλεξω αυτό. Okay. Λοιπόν, για να έχεις αυτό το αντικείμενο, πρέπει να κάθεσαι μαζί με την κουβερτούλα σου και το μαξιλαράκι σου, καθώς και να έχεις και την ευωδία χώρου και να πίνεις κάτι ζεστό μέσα σε αυτή την κούπα gingerbread. Δεν είναι φανταστική. Εγώ θα έπινα μια ζεστή σοκολάτα ή ένα ωραίο τσάι ginger. Με μπόλικο έξτρα μέλι. Και καθώς αυτό εγώ θα το είχα εκεί πέρα, δεν θα σταματούσα στο χεράκι μου να φέρνω συνεχόμενα τα Χριστούγεννα σαν να είμαι σε ένα χιονισμένο τοπίο, κουνώντας μια φανταστική
χιονόμπαλα. Ήρθα τα Χριστούγεννα. Είναι τρομερό. Ορίστε. Ωραία. Πάμε, συνεχίζουμε. Λοιπόν, ωραία. Και έτσι όπως είναι μες στο δωμάτιο, μπορείτε να έχετε και αυτό το πράγμα, το οποίο να σας φωτίζει. Δείτε τι φανταστικό έχουμε επιλέξει. Για τον τοίχο σας λοιπόν έχουμε επιλέξει ένα LED νέον φωτιστικό, το οποίο το βάζεις σε οποιοδήποτε χώρο θέλεις, ή στον τοίχο ή στο τραπέζι, τέλος πάντων ευρηματικότητα να έχεις και να το τοποθετήσεις όπως θέλεις. Είναι αυτό εδώ. Και να φτιάξεις ακόμα πιο ζεστή τη γωνία σου με το άστρο της Βιθλεέμ, έντονα, έτοιμο να ανάψει και πάλι φέτος για τη γέννηση του Χριστού μας. Λοιπόν, και καθώς είσαι εκεί πέρα, προφανώς πεινάς. Και τι άλλο να κάνεις, πρέπει να φας. Και τι συνοδεύει ένα ωραίο ginger chai ή αντίστοιχα μια σοκολάτα? Τα ντράτζες. Τα αμυγδάλου. Αμυγδάλου. Είναι ουσιαστικά αμύγδαλο καβουρδισμένο και από πάνω έχει περιχυθεί με λευκή και σοκολάτα γάλακτος ή μαύρη σοκολάτα και είναι, παιδιά, τέλεια. Τα πήραμε, τα δοκιμάσαμε και τα ξεσκίσαμε. Τι ωραία. Και έχει ωραίο packaging. Ακριβώς. Συνεχίζουμε Λοιπόν, εγώ θα συνεχίσω με αυτό. Το βάζουμε πάρα πολύ στη διακόσμηση του σπιτιού μας. Και γενικά είναι κάτι σαν παράδοση στα ελληνικά και γενικά σε όλα τα σπίτια καθώς πλησιάζουν τα Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά. Και περιμένεις αυτό να γεμίσει με και να χαρείς. Γλυκά ή οτιδήποτε. Αυτή είναι εδώ την κάλτσα. Μια κάλτσα με το άστρο της Βιθλεέμ, άσπρη σαν τη χιονονιφάδα. Δεν είναι τέλεια? Εύχομαι να φουλάρει. Και είναι και πολύ μεγάλη. Δεν ξέρω, μπαίνει και για καπέλο. Όχι. Όχι. Λοιπόν, τώρα συνεχίζουμε. Εκεί που περιμένεις για να έρθουν τα Χριστούγεννα και σιγά σιγά οδεύεις προς την Πρωτοχρονιά, εννοείται με καλή παρέα στο σπίτι. Τι άλλο? Από Christmas crackers! Πιάνει ο ένας από τη μία μεριά, πιάνει ο άλλος από την άλλη μεριά, τρυφογυρνάτε και βγαίνει μία έκπληξη. Τώρα τι? Δεν ξέρω, αλλά έχει μέσα 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 χριστουγεννιάτικες εκπλήξεις. Τι άραγε να κρύβουν? Who knows? Λοιπόν, εγώ συνεχίζω με ένα πράγμα πάλι για τη διακόσμηση του σπιτιού. Γιατί πλησιάζουν και φεύγουν τα Χριστούγεννα και πλησιάζει η Πρωτοχρονιά. Οπότε τι περιμένουμε να ακούσουμε? Μπορείτε να το βάλετε και στο δέντρο σας, όπου θέλετε γενικά μπαίνει. Αλλά συνήθως είναι το κουδουνάκι του Άγιου Βασίλη, που σηματοδοτεί ότι όλοι θα πάρουμε και φέτος δωράκια, εκτός αν είμαστε κακαπεδάκια και πάρουμε καρβουνάκια. Και φυσικά εννοείται ότι θα κλείσουμε με το ότι μπορείτε να τοποθετήσετε στο χώρο σας εδώ για τον Άγιο Βασίλη ένα γράμμα που θα βάλετε μέσα. Μπορείτε να βάλετε διάφορες ευχές και τη μέρα της Πρωτοχρονιάς να τραβάτε μία τυχαία και με την παρέα σας να λέτε τις ευχές για την καινούρια χρονιά. Επίσης, να ενημερώσω ότι εδώ μέσα θα σας βάλουμε και κάτι special από μας, δωράκι. Ακριβώς. Και γενικά κάποιες ευχές, αλλά δεν μπορώ να πω άλλα. Τίποτα. Και εννοείται, μιας και λέμε ευχές, κλείνουμε με κάτι πολύ σημαντικό που δεν είναι κάτι άλλο από ένα σπίτι τυχερό. Άρα, τι άραγε να είναι αυτό? Ένα γούρι για το καλό. Που πάνω λοιπόν αυτό το ρόδι έχει υγεία, αγάπη, ευτυχία και τύχη. Δεν πρέπει νομίζω να λείψει από κανένα σπίτι. Και ευχόμαστε ολόψυχα σε κάθε σπίτι που θα μπει να δώσει ολόψυχα όλα αυτά που γράφει επάνω. Το τυχερό λοιπόν φλουράκι. Αυτά ήταν τα δώρα μας που έχουμε να σας στείλουμε. Οπότε, τι θα ακολουθήσει τώρα? Πες μας, Χρυσή. Λοιπόν, θα σας ανεβάσουμε στο Instagram, αυτό εδώ.
θα σας ανεβάσουμε ένα post σχετικά με το τι πρέπει να κάνετε για να κερδίσετε όλα αυτά τα δώρα που σας είπαμε. Γενικά δηλαδή, ουσιαστικά θα σας το πω και τώρα, απλά θα ανεβάσουμε και ένα post μόνο γι' αυτό, με κάποιες φωτογραφίες από τα αντικείμενα. Ουσιαστικά πρέπει να μας κάνετε follow στο Instagram, follow εδώ πέρα, like στο post και tag 2 φίλους. Αυτά. Και ο διαγωνισμός θα ισχύει μέχρι και τις 20 Δεκεμβρίου, όπου μετά θα κάνουμε live κλήρωση και θα ανακοινώσουμε τον υπερτυχερό νικητή. Και θα τους στείλουμε το δωράκι του έτσι ώστε μέχρι να έρθουν τα 25 να έχει ήδη ταχυδρομηθεί για να μπορέσει να φτάσει στο σπίτι και να τυλιχθεί με όλα αυτά και να φτιάξει την υπέροχη χριστουγεννιάτικη ατμόσφαιρα από το MC Joy Box. Αυτά είχαμε λοιπόν εμείς να πούμε. Καλά Χριστούγεννα σε όλους σας ευχόμαστε. Καλά Χριστούγεννα, θα τα ξαναπούμε με καινούριο βίντεο. Τρέξτε να προλάβετε το giveaway. Bye!